Καταρχήν, καταρχήν θα ήθελα να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για την συμβολή σας και την θέληση να συμμετάσχετε στο πρόγραμμα Sail Ahead της Ένωσης Πλοιάρχων, της ITEC και των άλλων συνεταίρων στην Ευρώπη. Και θα ήθελα να σας καλωσορίσω και να σας υποβάλω κάποιες ερωτήσεις ανάλογα σχετικά με την τεχνογνωσία σας, την καριέρα σας και όλη σας την πορεία μέσα στην ναυτιλία όλα αυτά τα χρόνια. Σας ευχαριστώ και εγώ από την πλευρά μου για την πρόταση που μου κάνατε. Ως πλοίαρχος του εμπορικού ναυτικού, θα ήθελα να μας πείτε πώς ορίζετε την απασχόλησή σας, την παρούσα απασχόληση και ποιες είναι οι κύριες λειτουργίες, πώς δομείτε στην παρούσα φάση η απασχόλησή σας στην υπηρεσία αυτή. Καταρχήν, όπως είπατε, αρχικά είμαι πλοίαρχος, έχω ταξιδέψει κάποια χρόνια και αυτή τη στιγμή είμαι καθηγήτρια στα σωστικά του Ασπροπύργου, όπου εκπαιδεύουμε τους νέους ναυτικούς στο κομμάτι των σωστικών πυροσβεστικών, ώστε να είναι έτοιμοι για να μπουν μέσα στο πλοίο. Μάλιστα. Πώς κάνετε application σε αυτή την εταιρεία, πώς βρήκατε αυτή την θέση σε αυτή την υπηρεσία? Υπάρχουν κάποιες προκηρύξεις που βγαίνουν λίγο πριν το διδακτικό έτος, πριν το Σεπτέμβρη, και προσκομίζοντας τα προσόντα αυτά που δίθηκα, με επιλέξαν και με πήραν. Μάλιστα, πολύ ωραία. Και πόσο καιρό είσαστε σε αυτή την υπηρεσία και πόσο καιρό είσαστε στην παρούσα υπηρεσία, στην παρούσα θέση, και αν μπορείτε να μας συνοψίσετε πώς έχει φτάσει η καριέρα σας μέχρι εδώ? Στην υπηρεσία τη συγκεκριμένη είμαι 2 χρόνια. Αλλά για να φτάσω σε αυτή τη θέση, είχα κάποια χρόνια θαλάσσιας υπηρεσίας, ξεκινώντας από δόκιμος πλοίαρχος, εν συνεχεία παίρνοντας τις προαγωγές, εκτελώντας τη θαλάσσια υπηρεσία, πολλά χρόνια στο εξωτερικό, και πήρα τον βαθμό του πλοιάρχου. Πολύ ωραία. Με αναφέρατε προηγουμένως για τη θαλάσσια υπηρεσία. Τι εμπειρία έχετε και τι προσόντα είχατε για να κάνετε application, για να κάνετε αίτηση πριν κάνετε αίτηση σε αυτή τη δουλειά? Και δεν εννοώ μόνο τους βαθμούς, αλλά και περισσότερο και σαν προσωπικότητα. Εκτός από το θέμα της ειδικότητός σας και της καριέρας σας. Πόσα χρόνια, τι εμπειρία είχατε και τι qualifications, τι προσόντα μέχρι τώρα πριν λάβετε αυτή τη θέση? Καταρχήν, για να ακολουθήσει κάποιος αυτή τη δουλειά, και άλλο τόσο όταν πρόκειται για το γυναικείο φύλο, θα πρέπει να είναι σκληραγωγημένος, να χρησιμοποιήσω αυτή τη λέξη. Να υπάρχει σκληραγώγηση, η θέληση, η υπακοή, και όλα τα άλλα προσόντα όσον αφορά αυτά που χρειαζόταν, οι απαιτήσεις που χρειαζόντουσαν βάσει των κανονισμών που χρειάζεται ένας αξιωματικός για να μπορέσει να κυβερνήσει ένα πλοίο. Μάλιστα. Πόσα χρόνια υπηρεσία είχατε? 9,5 χρόνια. Μάλιστα. Και με το βαθμό του πλοιάρχου κάνατε application, κάνατε αίτηση για αυτή τη θέση. Μάλιστα. Απαιτείται να υπάρχει να είσαι πλοίαρχος Α. Θα πρέπει να είσαι κάτοχος του διπλώματος Α και να έχεις και θαλάσσια υπηρεσία σαν Α πλοίαρχος. Πολύ ωραία. Οπότε, πάρα πολύ ωραία. εκτελώντας και τη θαλάσσια υπηρεσία, την προϋπηρεσία που ήταν το πιο δυνατό κομμάτι της προκήρυξης θαλάσσια υπηρεσία. Οπότε βοηθάει. Κατά τη γνώμη σας, για αυτή τη δουλειά σίγουρα δεν είσαστε οι μόνοι, υπάρχουν και άλλοι συνάδελφοι. Είσαστε η μόνη γυναίκα ή υπάρχουν και άλλοι? Όχι, στη θέση αυτή υπάρχουν και άλλες. Και άλλες γυναίκες, ναι. Πολύ ωραία. Για τη συγκεκριμένη θέση που έχετε, τι ικανότητες, τι προσόντα πρέπει να έχει ένας άνθρωπος, ένας καθηγητής, να το πούμε έτσι, ένας δάσκαλος, ένας εκπαιδευτής, να το πούμε καλύτερα έτσι, εκπαιδευτής, για να ανταπεξέλθει στις υποχρεώσεις αυτής της εργασίας?
Καταρχήν, πολλά από αυτά που διαθέτει ένας καθηγητής, όπως γνωρίζετε και εσείς από μέσα από το πλοίο, τα διαθέτει και ένας πλοίαρχος, ο οποίος είναι υποχρεωμένος να ακούει, να είναι ψύχρεμος και να είναι οργανωτικός και διοικητικός. Κάπως έτσι είναι και το κομμάτι της εκπαίδευσης. Όταν έχεις 40 άτομα μπροστά σου, είναι σαν να έχεις ένα πλήρωμα. Μάλιστα. Σαν φυσικά προσόντα, εννοούμε φυσικά προσόντα ή προσόντα, μάλλον χαρακτηριστικά προσωπικότητος, θα μπορούσατε να μας πείτε μερικά που πιστεύετε ότι είναι πολύ σημαντικά για τη συγκεκριμένη δουλειά, εκτός τα δικά σας προσωπικά, τι χαρακτηριστικά ατόμου, τι στάτους προσωπικότητας απαιτείται, πιστεύετε ότι είναι πολύ δυναμικά για αυτή τη δουλειά? Πρώτα απ' όλα να υπάρχει η ευστροφία, η υπομονή, η συνεχής ενημέρωση στα μέσα, σωστικά ή πυροσβεστικά μέσα τα οποία θα πρέπει να μεταδώσουμε, να εκπαιδεύσουμε. Είσαστε συνεχώς alerted για σε εγρήγορση, σε ετοιμότητα για τυχόν ατυχήματα που μπορούν να συμβούν, για την απόκριση των εκπαιδευόμενων είναι υπρέπουσα? Μέσα στη σχολή, ανά πάσα στιγμή, αν θα γίνει κάτι, είμαστε έτοιμοι για να ανταπεξέλθουμε σε οτιδήποτε συμβεί. Μάλιστα. Μάλιστα. Εσείς, από τη στιγμή που έχετε αναλάβει αυτή την θέση, έχετε παρακολουθήσει κάποια περαιτέρω εκπαίδευση όσο διάστημα βρίσκεστε εκεί ή δεν απαιτείτε? Εγώ προσωπικά έχω εκπαιδευτεί στην Αμερική, ειδικά στο κομμάτι των πυροσβεστικών και στον Καναδά επίσης, στον ίδιο τομέα. Στο κομμάτι των σωστικών έχω εκπαιδευτεί στη Φιλανδία. Οπότε, εκτός από τα σωστικά τα οποία έχω περάσει σαν αξιωματικός που χρειαζόταν για την Ελλάδα, έχω και επιπλέον γνώσεις από το... Πάρα πολύ ωραία. Μπορείτε να μας πείτε πώς είναι μια καθημερινή σας μέρα στη δουλειά? Ξεκινάει το πρωί, στη σχολή, ακολουθούμε το πρόγραμμα, το πρακτικό ή το θεωρητικό κομμάτι. Θέλει μεγάλη προσοχή, γιατί μπορεί να γίνει κάποιο ατύχημα, οπότε πρέπει να είμαστε συνέχεια υπό επιτήρηση. Στη συνέχεια το απόγευμα πρέπει να υπάρχει η προετοιμασία της επόμενης μέρας. Μάλιστα. Και συνήθως η μέρα σας έχει στάνταρ ωράριο, είναι κειμενόμενο το ωράριο, είναι σπαστό το ωράριο? Ξεκινάει από τις 8 η ώρα το πρωί μέχρι τις 2 και 4. Μέσα σε αυτό τη χρονική περίοδο υπάρχουν τα πρακτικά και τα θεωρητικά μαθήματα. Πολύ ωραία. Κατά τη γνώμη σας, όσα χρόνια είστε σε αυτή την εργασία, ποια είναι τα πιο κύρια σημεία τα οποία εσείς απολαμβάνετε, δηλαδή δεν θα πω μόνο benefits, aspects, τα κυριότερα σημεία που απολαμβάνετε εσείς από αυτή την εργασία σας? Ποια θεωρείτε πιο σημαντικά, πιο κύριο? Όταν έρχονται σπουδαστές, μετά από 5-6 μήνες που έχουν ταξιδέψει, έχουν δει πώς είναι τα πράγματα μέσα και μου τονίζουν τον τρόπο εκπαίδευσης που τους έχω κάνει και τις οδηγίες που τους είχα δώσει πριν μπουν μέσα. Υπάρχει μια ευχαρίστηση. Και σίγουρα ικανοποίηση και δική σας, έτσι. Και ικανοποίηση. Υπάρχουν μειονεκτήματα σε αυτή τη δουλειά που κάνετε? Μειονεκτήματα μπορώ να πω ότι όταν έχεις μέσα σε ένα τμήμα άτομα τα οποία δεν καταλαβαίνουν το σκοπό που βρίσκονται εκεί. Μάλιστα. Και μπορώ να πω ότι πολλά από αυτά τα άτομα
χρησιμοποιώντας κάποιες λέξεις, ορολογίες που χρησιμοποιούμε στο ναυτικό επάγγελμα, από δεξιά και από αριστερά, τις εκμεταλλεύονται και δημιουργούν ένα αρνητικό κλίμα μέσα σε μία αίθουσα. Ναι, αυτό έγινε στην προσωπικότητα του καθενός, έτσι, και τη σοβαρότητα κατά πόσο θέλει να παρακολουθήσει το μάθημα ή όχι. Μάλιστα. Την καριέρα σας, παραλήθεια, πώς τη βλέπετε για τα επόμενα χρόνια? Δηλαδή, πώς φαντάζεστε την καριέρα σας βάσει και του background σας, αλλά και τι vision έχετε για την καριέρα σας, πώς βλέπετε το μέλλον? Αρχικά είμαι πλοίαρχος, οπότε το πρώτο που μου περνάει από το μυαλό είναι να με καπετάνει σε ένα πλοίο. Όπως ήμουνα, έτσι θα μ' άρεσε να ξαναγυρίσω πάλι πίσω. Σαν δεύτερη σκέψη, αυτό που μου έρχεται στο μυαλό είναι το να μπορέσω να πάω σε κάποιο γραφείο με τις γνώσεις που έχω από τη θάλασσα, την πρακτική της θάλασσας και από το κομμάτι της εκπαίδευσης και γύρω από το safety department. Πιστεύω ότι και αυτό θα ήταν... Που σίγουρα με την εμπειρία που έχετε στη χρήση των σωστικών και πυροσβεστικών μέσων, το Safety and Quality Department θα είναι το πιο ιδανικό για εσάς για να παρακολουθείτε ακριβώς το implementation του ISE, την εφαρμογή του κανονισμού διαχείρισης των πλοίων επάνω σε ό,τι αφορά το θέμα της ασφάλειας. Για το safety, ακριβώς, καθαρά το safety. Ναι, αλλά και το crew operation. Σας ενδιαφέρει και θα σας ενδιαφέρει και crew operation. Εάν κάποιος σας έλεγε ότι θέλει να ακολουθήσει την ίδια πορεία με εσάς, όχι μόνο την παρούσα δουλειά, αλλά και γενικώς την ίδια πορεία με εσάς και φυσικά να φτάσει μέχρι εκεί που έχετε φτάσει εσείς, τι συμβουλή θα του δίνατε? Πρώτα απ' όλα θα του έλεγα να ενημερωθεί και να δει αν όντως του ταιριάζει αυτή η δουλειά. Γιατί είναι μια δύσκολη δουλειά που λίγοι την ακολουθούν. Αυτή η συμβουλή θα ήταν και σε άντρες και σε γυναίκες, θα τους απευθύνατε την ίδια συμβουλή και στα δύο φύλλα, ή αν αναλόγως το φύλλο θα δίνατε και κάποια περαιτέρω συμβουλή ή θα διαμορφώνατε αυτό που θέλετε να πείτε? Στις γυναίκες σίγουρα θα τους έλεγα να μην ακολουθήσουν καν αυτή τη δουλειά. Μάλιστα. Ή τουλάχιστον να το σκεφτούν πάρα πολύ καλά. Να το σκεφτούν. Σε κάποιον ο οποίος δεν ξέρει, δεν έχει αποφασίσει ακριβώς αν θέλει να ακολουθήσει αυτόν τον δρόμο ή κάποιον άλλον δρόμο. Δεν είναι είτε άντρας είτε γυναίκας φυσικά, δεν έχει αποφασίσει ακόμα αν θέλει να το ακολουθήσει ή όχι. Τι θα του λέγατε? Αν είναι στο μετέχμιο. Στο μετέχμιο. Και σε αυτή την περίπτωση πάλι να ενημερωθεί καλά από άτομα όμως τα οποία είναι ήδη ναυτικοί και όχι να ενημερώνεται και να υπάρχει παραπληροφόρηση για τον τομέα αυτό. Το ναυτικό επάγγελμα είναι ένα δύσκολο επάγγελμα, το οποίο δεν μπορεί να συλλέξει κάποιες πληροφορίες από έναν ο οποίος δεν είναι μέσα στη δουλειά ή τουλάχιστον δεν έχει κάνει μέσα σε πλοίο. Αλλιώς θα κάνει μια περιγραφή ένας ήδη ναυτικός ή ένας ο οποίος είναι μέσα στο πλοίο που έχει ταξιδέψει και αλλιώς θα κάνει μια περιγραφή και θα δώσει πληροφορίες που είναι απ' έξω. Και κάτι τελευταίο κατά την Αθηνά. Πιστεύετε ότι στη συγκεκριμένη ερώτηση, εάν ακόμα δεν έχει το facility, την ευχέρεια μάλλον, να λάβει συμβουλή από κάποιον γνώστη του επαγγέλματος, αξίζει να δοκιμάσει με την προϋπόθεση ότι θα έχει επιμονή και υπομονή για να φτάσει κάπου, όπως φτάσατε κι εσείς? Σίγουρα αξίζει τον κόπο να δοκιμάσει κάποιος, αλλά θέλει πάρα πολύ μεγάλη προσπάθεια, γιατί είναι, όπως είπαμε, ένα δύσκολο επάγγελμα, που είσαι μακριά από το σπίτι σου,
μόνος σου από μικρή ηλικία και τα πράγματα είναι λίγο δύσκολα σε σχέση με κάποια άλλα άτομα τα οποία θα βγουν στη δουλειά σε μεγαλύτερη ηλικία και θα γυρίζουν πάλι στο σπίτι τους, θα έχουν τη συμβουλή των γονιών και θα είναι μέσα στο σπίτι. Οι ιδιομορφίες του κάθε επαγγέλματος. Σωστά. Καταρχήν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τον χρόνο σας. Σας εύχομαι κάθε καλό και εύχομαι κάθε στόχο σας να παραδομοποιηθεί. Σας ευχαριστώ και εγώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Επίσης.